Κάνε και αφήγηση, είναι η διαδρομή της μπένζινας. Το νερό δεν είναι βαλτανό. Καμίλου στη μουσική να κάνω εδώ ανασκόπηση. Κάνεις και το φημαίο τώρα. Τι, έπισε τάλι εδώ. Μήπως ήρθε με το τσιπάκι μέσα. Δεν βλέπω ροδιά εγώ εδώ. Εγώ έχω καιρό να έρθω. Και Νίκος ό,τι που είχε έρθει ήταν μπροστά από ένα μήνα. Αγάπη μου γλυκιά. Παίρνεις το χειριστή. Εννοείται. Κεραία παρά. Αυτό το ξύλο μας εμποδίζει εδώ, είναι ένα διάμετρο που πατάμε συνέχεια, ένα κορμό. Πάτε τον μπούση. Πάτε τον μπάση και τη κάτω. Τον μπάση σαν έτσι. Ποιο που κάνει νερό εδώ. Το πιούμε. Κατευθυνόμαστε προς την εξοχική κατοικία, εν ονόματι Μπένζινας. Η κατοικία είναι επανδρωμένη με κουφώματα και με διπλά τζάμια για να μην χτυπάει ο άνεμος το χειμώνα, διότι οι καιρικές συνθήκες στη διάρκεια του χειμώνα είναι πολύ δύσκολες. Είναι κλειδωμένη με κλειδαριές ασφαλείας, διότι μέσα έχει θέρμανση, τρόφιμα, κρεβάτια. Θέρμανση δαπέδου, Εδωδαπέδια έχει, ναι. Είναι η τελευταία τεχνολογία και πρώτη φορά χρησιμοποιήθηκε και δοκιμάστηκε στη δικιά μας κατοικία. Η διαδρομή είναι λίγο δύσκολη για να μην μπορούν όλοι οι άνθρωποι να έρθουν, να έχουν εύκολη πρόσβαση. Σε 2 λεπτά από τώρα νομίζουμε ότι θα έχουμε φτάσει στον προορισμό μας. Άλλο 2-3 εμποδιάκια έχουν μείνει και στο βάθος μετά θα φανεί η υπερπολιτελής κατοικία μας. Η Βιλάρα. Η οποία έγινε με επένδυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί το κοστολόγιο ήταν υψηλό. Ναι, με τα υψηλότερα και καλύτερα υλικά της αγοράς το 2009 και το 2010. Είναι η τελευταία ανάβαση που θα κάνουμε. Μπορεί να δώσουμε λίγο του γκάζι. Και στο βάθος σιγά σιγά τώρα, αν φαίνεται ο φακός, θα ξεκινήσει να διακρίνεται την κατοικία, η οποία άμα τη συγκρίνουμε με κάποια ξενοδοχεία είναι διάμεσα στα 4 και 5 αστέρια. Είμαστε άνω των 4, αλλά δεν νομίζω να αγγίζουμε τα 5. Θέλει λίγο ακόμη προσπάθεια και θα το καταφέρουμε και αυτό. Έχουμε φτάσει, κύριε. Και στα δεξιά διακρίνεται. Επάνω και μαύρα είναι και 3 πτηνά, τα οποία αν είχαμε κατεβεί θα τα χτυπούσαμε. Θα καθίσουμε σε λίγα λεπτά στην εξοχική κατοικία. Εδώ. Και από εκεί μετά θα βάλουμε προς τα πτηνά με τις υπερσύγχρονες καραμπίνες μας. Πολύ μαύρο πετάει σήμερα. Λοιπόν, πρέπει κάπου να κρύψουμε το όχημα. Έτσι. Θα κατέβουμε. Αφήγηση Γιώργος Ελευθεράδης. Ηχογράφηση Αντώνης Ζαχαριάδης. Μίξη ήχου Γεώργιος Πούτσος. Σκηνοθεσία Παναγιώτης Μπαρμπέρης. Κατασκευή οικίας, λοιπόν, Αφή Μπαρμπαρόσα και Σία Όμικρον Έψιλον.